σου φέρω. Όχι ρε παιδί. Από σαλκία μας τα γόρι μου. Βίντεο βγάλε, βίντεο. Πού πάει ρε μαλάκα, πού πάει ρε. Πού πάει, σου φέρω στο σώμα να σου φέρω, σοβαρά. Μη κουνιέσαι. Αγαμίσου ρε. Το βλέπεις. Άντε μάρε. Βοηθήστε με. Δεν κάνεις το. Σαν τώρα πάλι άμμο. Τα πάλι νερό. Δεν πήγε το έκανες το μεγάλο λάθος της ζωής σου. Μην με τα νερό, μην με τα νερό. Κάτω καλά. Κάπου έσφιξα. Δεν κολόψα ρε, λούκρα. Πού είναι 2-2 ρε. Τα